Γεια σας. Σε αυτό το κεφάλαιο θα δούμε τώρα πώς κάνουμε μια διδιάστατη σχεδίαση ενός μηχανολογικού εξαρτήματος. Στο προηγούμενο κεφάλαιο είδαμε τις εντολές όλες μία-μία και του διδιάστατου και του τρισδιάστατου και πάμε τώρα να κάνουμε πρακτική εφαρμογή. Έχω λοιπόν αυτήν εδώ πέρα την εκφώνηση. Θέλω την πρόοψη να κοιτάει από αυτήν εδώ πέρα την πλευρά, από το 100, τη δεξιά πλάγια όψη στο 40, την κάτωψη και την τομή. Πώς γίνεται τώρα αυτό? Στο μηχανολογικό σχέδιο ξεκινάμε πάντα από μέσα προς τα έξω. Άρα παίρνω την αξονική μου και σχεδιάζω το ύψος της αξονικής που είναι από την κάτω γραμμή μέχρι σε αυτό το σημείο το κέντρο του κύκλου 85. Οπότε line 85. Θα κάνω τώρα τα δύο ακριανά, δηλαδή τη βάση και τους κυλίνδρους. Παίρνω λοιπόν τη συνεχή μου, rectangle, σε πρόοψη είναι 100 επί 12. Οπότε κάνω ένα rectangle 100 επί 12. Και το τοποθετώ το midpoint στο endpoint της αξονικής μου. Στη συνέχεια υπάρχουν δύο οπές στη βάση που η απόσταση των κέντρων μεταξύ τους είναι 70. Οπότε παίρνω εγώ το offset, φιλτρολογώ 35 και 35 από τη μία μεριά, 35 από την άλλη μεριά. Θα κάνω τώρα διακομμένες διότι είναι μέσα στη βάση και δεν φαίνονται. Έχει διάμετρο 10, οπότε offset 5 από τη μία και από την άλλη, trim, και αυτό εδώ, αυτές εδώ τις δύο γραμμές τις αλλάζω layer διακεκομμένες και την αξονική μου απλά τις αλλάζω το line type scale διότι φαίνεται συνεχή 0,5. Όπως είναι τώρα αυτό, μπορώ να πιάσω τις δύο γραμμές αυτές, mirror και τέλος trim και είμαι έτοιμος. Ή αν ήθελα μπορούσα να μην είχα κάνει καθόλου την δεύτερη αξονική και να έπαιρνα αυτό, mirror και τέλος, ακόμη καλύτερα. Πάμε τώρα να σχεδιάσουμε τους κυλίνδρους. Διάμετρο 40 και διάμετρο 20, άρα κύκλο με βάση την διάμετρο 20 και ξανά το ίδιο με 40. Άρα τώρα μπορώ να προεκτείνω την αξονική μου μέχρι τέλους και μπορώ να φέρω το σταυρό της αξονικής. Πάντα όταν έχω κυλινδρικά τμήματα κάνω τον σταυρό. Στη συνέχεια υπάρχει αυτή εδώ πέρα η βάση που έχει πάχος 10, άρα offset 5 από τη μία πλευρά, 5 από την άλλη. Trim, κόβω και σβήνω τις εξτρά. Και εδώ το ίδιο. Τους αλλάζω layer από αξονική να πάει συνεχής και έχει ένα σπάσιμο ρο 4, fillet ρο enter 4 enter και ξανά το ίδιο και trim κόβω. Για να κάνω τώρα τις εφαπτώμενες, το μόνο που χρειάζομαι είναι line, click εδώ και control δεξικλικ εφαπτωμένη για να βρω την εφαπτωμένη πάνω στον κύκλο. Και αυτή τώρα τη γραμμή, mirror, άξονα περιστροφής και τέρμα. Αυτή εδώ με πολύ απλά βήματα ήταν η πρόψη. Πάμε στην κάτωψη.
Θα το βλέπω δηλαδή ξαπλωτό το σχήμα μου. Η πρόοψη με την κάτωψη δεν μπορεί να διαφέρει σε μήκος, άρα προεκτείνω την αξονική. Κοιτώντας το από πάνω είναι ένα παραλληλόγραμμο 100x40, οπότε rectangle the enter 100 η οριζόντια επί 40 η κάθετη. Και το τοποθετώ το midpoint κάθετη στην αξονική. Στη συνέχεια μπορώ να τελειώσω με τις οπές. Κοιτώντας το από πάνω βλέπετε ότι έχει απόσταση 14, άρα μπορώ εγώ να προεκτείνω για αρχή την αξονική μου και μπορώ να πάρω αυτό εδώ να το κάνω ένα explode και να πατήσω ένα offset 14, αυτή είναι εδώ τη γραμμή. Σε αυτά τα σημεία τώρα θα είναι οι κύκλοι. Παίρνω λοιπόν έναν κύκλο με διάμετρο 10 και είπαμε ότι όταν έχω κύκλο θα πρέπει να είναι σταυρός η αξονική μου, που σημαίνει σβήνω το παραπανίσιο και πληκτρολογώ match για να βγει match properties και λέω θέλω αυτή τη μορφοποίηση να την πάρει αυτή η γραμμή. Και για να βγει ακριβώς απέναντι mirror και τέλος. Αυτή η γραμμή δεν μου χρειάζεται τελικά και την επιστρέφω. Πάμε τώρα να κάνουμε τους κύκλους. Ο μεγάλος ο κύλινδρος θα είναι μάλλον ένα παραλληλόγραμμο 30 επί 40. Παίρνω λοιπόν το rectangle, click, the enter 40 η οριζόντια επί 30 η κάθετη. Που τώρα θα το τοποθετήσω. Το πίσω μέρος του κύκλου είναι στην ίδια ευθεία με το πίσω μέρος της βάσης, οπότε το επιλέγω, move από το midpoint και το τοποθετώ. Θα πρέπει να κάνω τώρα με διακομμένη το μέσα κύκλο, διακεκομένη, και μπορώ να πάρω από την πρόοψη τα περιθώρια και με trim είμαι έτοιμος. Στη συνέχεια θα πρέπει να σχεδιάσω το κάτω νεύρο που θα έχει μήκος 18, άρα δεν ξέρω αν εξέχει και από την πίσω μεριά, οπότε εγώ θα θεωρήσω απλά ότι είναι αυτό εδώ πέρα, το 18, που σημαίνει πως από αυτό εδώ πέρα το σημείο, οπότε κάνω explode, θα κάνω ένα offset 18 προς τα μέσα. Άρα μπορώ τώρα εγώ με συνεχή γραμμή ή να κάνω offset την αξονική μου 5 και 5 ή να προεκτείνω τις γραμμές από την πρόοψη. Θα προτείνω καλύτερα το offset, οπότε 5 από τη μία, 5 από την άλλη, trim και απλά πληκτρολογώ match properties, αυτό εδώ να πάρει αυτή την μορφοποίηση και αυτή τη μορφοποίηση. Ξανά λοιπόν trim και είναι μέχρι εδώ το νεύρο η γραμμή αυτή
πάβει να υφίσταται και απλά το κλείνω με διακομμένη. Αυτό λοιπόν είναι και το νεύρο. Και όσον αφορά τώρα τα πλαϊνά νεύρα, βλέπετε ότι εξέχουν κατά 2 από την πίσω μεριά, οπότε offset 2 την πάνω γραμμή και ξανά offset όσο το πάχος του νεύρου, 10. Τα τμήματα αριστερά και δεξιά του κυλίνδρου είναι με συνεχή και μέσα θα είναι διακομμένη, οπότε trim, σπάω τις άκρες έτσι ώστε να προεκτείνω και match properties, διακομμένη αυτή, διακομμένη και αυτή. Και τελείωσε η κάτωψη. Πάμε τώρα στη δεξιά πλάγια όψη. Η δεξιά πλάγια όψη δεν μπορεί να διαφέρει από την πρόοψη σε ύψος, οπότε παίρνω την αξονική μου, copy, το βάζω εδώ. Η βάση θα είναι ένα παραλληλόγραμμο 40x12, rectangle 40x12 και move midpoint με midpoint. Στη συνέχεια, για να φτιάξω τους κυλίνδρους, μπορώ να πάρω ατόφιο αυτό το κομμάτι από την κάτωψη, να το κάνω ένα copy, απλά θα το κάνω ένα rotate γιατί τώρα το βλέπω σε πλάγια. Rotate εδώ και θα το τοποθετήσω στην ίδια ευθεία με αυτήν εδώ πέρα την γραμμή. Άρα move, πρώτα το κεντράρω να είναι στην ίδια ευθεία, βγάζω το όρθο, έστω λοιπόν εδώ είναι στην ίδια ευθεία με τη βοήθεια των DS των σημείων έλξης και move, από αυτό το σημείο το τοποθετώ στο τέλος της αξονικής μου. Προέκταση της αξονικής από την πρόοψη και έτοιμο το πάνω μέρος. Όσον αφορά τώρα τις οπές, κοιτώντας από πλάγια όψη βλέπουμε ότι απέχουν επίσης 14, άρα line από αυτό το σημείο όρθο 14 και ανεβάζω προς τα πάνω. Εδώ τώρα τι γίνεται, μπορώ να το πάρω ατόφιο αυτό, copy και να το τοποθετήσω στην βοηθητική μου γραμμή. Σας συμφέρει να επιλέγετε έτοιμα σχήματα από άλλες όψεις για να μην χρειαστεί να τα ξανασχεδιάσετε. Τώρα θα σχεδιάσω μία line, αυτό εδώ πέρα το σημείο που είναι αυτή εδώ η γραμμή από το 18. Το πάχος από το νεύρο μπορώ να κάνω το εξής, βλέπετε ότι απέχει 2, οπότε line 2 και line από το endpoint της βοηθητικής μου κάθετα στον κύλινδρο. Offset τώρα για το πάχος 10 και τέλος. Στη συνέχεια θα πρέπει να σηκώσω αυτά τα νεύρα όσο είναι στο ύψος της πρόοψης εφαπτωμένα. Άρα παίρνω τη line από αυτό εδώ πέρα ακριβώς το σημείο, φέρνω βοηθητική εδώ και με extend μέχρι να κουμπίσει την βοηθητική μου. Στη συνέχεια
trim και τη σβήνω. Η αποστολή της έχει τελειώσει. Από εκεί και έπειτα αυτό εδώ πέρα το κομμάτι είναι διακομμένη, οπότε trim γιατί το κρύβει το νεύρο. Line από αυτό το σημείο μέχρι αυτό το σημείο. Και έτσι τελείωσαν οι τρεις όψεις μου ενός σχεδίου. Πάμε τώρα να κάνουμε την τομή. Έστω λοιπόν ότι θα σχεδιάσω την πλάγη όψη σε τομή, άρα έχω στην ουσία ένα πριόνι που το κόβω κάθετα και το κοιτάω. Οτιδήποτε είναι πίσω από την γραμμή της τομής δεν φαίνεται, άρα εγώ θέλω αυτό εδώ πέρα το κομμάτι, που σημαίνει θα πάρω το περίγραμμα της πλάγιας όψης που το έχω έτοιμο και θα γραμμοσκιάσω τις περιοχές. Παίρνω λοιπόν το περίγραμμα, copy, το τοποθετώ κάτω, επιλέγω όλες τις γραμμές να έχουν το ίδιο layer, συνεχή, διότι στην τομή δεν έχω διακομμένη. Αυτή εδώ είπαμε δεν μου χρειάζεται. Και θα πρέπει τώρα εγώ να κάνω τα trim. Το πριόνι θα περάσει από αυτήν εδώ πέρα την περιοχή που είναι το τείχομα. Εδώ θα μείνει κενό. Εδώ θα περάσει. Θα κόψει το 18 το νεύρο και τη βάση. Τα νεύρα είναι πίσω από τη γραμμή της τομής, οπότε δεν μου χρειάζονται. Και το κατεβάζω μέχρι κάτω. Trim. Αν δεν σας λειτουργεί το trim σημαίνει ότι είναι μεμονωμένο κομμάτι, οπότε απλά το επιλέγετε και delete. Και εννοείται ότι το πριόνι όταν θα περάσει από αυτήν εδώ πέρα τη γραμμή θα κόψει και τη βάση. Άρα trim. Οι οπές δεν θα φαίνονται διότι είναι πίσω από τη γραμμή της τομής, οπότε τις σβήνω. Και trim. Αυτό εδώ είναι το περίγραμμα της τομής. Αν δηλαδή πάρω ένα πριόνι και κόψω αυτήν εδώ πέρα την περιοχή και σχεδιάσω την πλάγη όψη της, θα είναι ένα ενοποιημένο κομμάτι. Άρα παίρνω layer διαγραμμίσεις, πηγαίνω στο hatch, αλλάζω σε user defined 3, απόσταση γραμμών και 45 μοίρες. Κλικ και κλικ. Και παίρνω μετά την αξονική και το τοποθετώ εδώ. Στη συνέχεια, αν ήθελα διαστάσεις, παίρνω τις διαμέτρους, μία για τον μικρό κύκλο, μία για το μεγάλο κύκλο. Παίρνω τις αποστάσεις μεταξύ κέντρων και την απόσταση κέντρου με άκρη, όπως και την απόσταση κέντρου με την κάθετη άκρη. Το πάχος θα προσπαθείτε δηλαδή να ισομοιράζετε τις διαστάσεις, δεν μπορεί να δηλαδή μία όψη ή δύο να μοιράζουν όλες τις αποστάσεις μεταξύ τους.
το ύψος το επί εδώ, αλλά θέλει λίγο προσοχή στα endpoint των διαστάσεων. Και κάτι τελευταίο, και έτσι τελείωσε ένα σχέδιο με πλήρεις διαστάσεις, όψεις και τομή. Αυτή λοιπόν ήταν η πρώτη άσκηση με όψεις, τομές, διαστάσεις. Θα τα πούμε στην επόμενη.